Τρέχουμε τώρα τροχάδι, 7 η ώρα. Τρέχουμε, τρέχουμε. Γρήγορα τροχάδι. Μετά το πείμα που θα απαγγείλω, έχω έξτρα πρόγραμμα στο πίσω κάθισμα του αυτοκινήτου. Εκεί συμμετέχει και το κοινό. Είναι interactive το θέαμα. Τι είναι? Όχι, όχι, τίποτα λέω. Παρόλα τα 4 γκολάκια που φάγατε από την ΑΕΚ, το ηθικό είναι ακμεότατο. Δεν θες να με κρεμπρίσεις? Όχι, όχι. Απαγγείλω, πώς θα απαγγείλω κρεμπρισμένο? Έγινε μια φορά κάτι τώρα και όχι και μια φορά. Ελένη, θα απαγγείλω, πώς θα απαγγείλω έτσι? Εντάξει, μην εκνευρίσεις. Άντε να απαγγείλεις τώρα. Και ξαφνικά. Έτσι θα απαγγείλεις. Μα εκνευρίστηκα. Λοιπόν, και ξαφνικά, σαν μαγικά, άλλαξε η ζωή μου ριζικά. Τόσο γλυκά και μυστικά, γίνανε όλα συναρπαστικά. Και τι ζητάω, τι ζητάω. Τι ζητάς? Μ' αρέσει να συμμετέχει το κοινό. Να αγγίζω το κορμί σου. Μόνο να αγγίζω το κορμί σου. Διονύση! Διονύση, πού είσαι? Διονύση! Κουνά μου, μπαλάκας, εδώ κρεμποτσακίστηκα! Παναγία μου, μόνο τηλεφωνήσω για βοήθεια! Τι το δελα αυτό με την ΑΕΚ, δεν τάραξα! Αυτός ο Μπλάνκο μας κατέστρεψε! Το λες αυτό το όνομα! Ελένη! Ελένη! Τι έχεις, είσαι καλά? Θα ήμουν πολύ καλύτερα να άρχισες να μαζεύεις τις πεζέτες και τα ρούχα που πετάς στο μπάνιο. Και αν σήκωνες και το καπάκι της λεκάνης. Κάτσε, κάτσε, γιατί μου φαίνεσαι λιγάκι αγριεμένη. Όχι, δεν σου φαίνομαι λιγάκι αγριεμένη. Είμαι αγριεμένη. Τώρα τι είναι αυτό, δεν καταλαβαίνω. Σκέψου λίγο και θα καταλάβεις. Τι τεράστιο αυτό, πρέπει να είναι μάλλον σεξουαλικό. Προσθέσω και λίγα βάρη, γιατί με σχέδιο την μπάρα δεν γίνεται δουλειά. Δεν προσθέσεις όσα θέλεις, μήπως πρόκειται να τα σηκώσω. Καλά, κατάλαβα. Τι? Α! Θα πελάξω σε λίγο. Τώρα που μείναμε έτσι η πιτσιρικαρία, είχαμε παρκάρει ακριβώς εδώ που έχουμε παρκάρει τώρα. Αυτό που πρέπει να σου θυμίσω είναι τι κάναμε μέσα στο αυτοκίνητο. Είχε γίνει ένας χαμός. Για μια στιγμή. Τι είναι πάλι? Τώρα που το ξανασκέφτομαι, όταν σου είπα πριν ότι δεν είναι εδώ, αν θέβαλες, που σημαίνει ότι έχεις έρθει και με άλλες εδώ. Ναι, έχω φέρει και όλη τη γειτονιά. Ναι. Τι είμαι ο Αλέξης, είμαι ο Αλέξης, τα έκανα αυτά. Άντε τώρα μην αρχίσω και ρωτάω τι κάνατε με τον Αλέξη όταν βγαίνατε. Τι να κάναμε, μωρέ, παιδιά ήμασταν, ψαχνόμασταν. Ψαχνόσταν, αλλά πως βρήκατε και τίποτα. Όλο και κάτι βρήκαμε. Τι βρήκατε? Βρε Διονύση, βρε Διονύση. Τι βρήκατε? Βρε Διονύση. Δηλαδή εγώ, αν χωθώ μέσα στα αυζιά μιας γκόμενας, δεν θα με πλακώ σφαλιάρες? Εξαρτάται ποια θα είναι η γκόμενα. Βεβαίως θα σε πλάκω, όχι θα σ' άφη. Πρέπει να την περάσεις από την πόρτα αγκαλιά. Για γούι. Τι να γίνει? Μπορείς. Έλα τώρα που δεν μπορώ. Καλά μετά. Πάμε. Γιατί έχετε μαρμαρώσει έτσι, η αγόρια μου? Τι είναι αυτό, ρε? Τίποτα. Τι είναι αυτό? Για κάντε έτσι τα χέρια σε εσείς, να δω. Σκόστα χέρια κι εσείς. Δεν τρέπεστε, να έχετε τρελαθεί. Τον αδερφό σας στα βρακιά. Συγγνώμη, ναι. Μήπως είδατε μία τσάντα? Ναι, φέρτε την τσάντα εσύ. Εδώ πρέπει να είναι τσάντα. Είναι τα... Τα είχαν τα παιδιά και... παίζανε, δεν μπερδευτήκα. Τους έκαναν τύπο στα χρώματα τα παπαγαλιά και κάναν διάφορα... Ήταν... Καλόν ύπνο. Θα σας σκοτώσω, ρε. Θα μας περάσουν για ανώμαλους. Θα πει Ελένη. Γράφω. Και έρχομαι. Δεν ξεκουμπώνει αυτό το φερμουάρ. Είναι πολύ δύσκολο αυτό το φερμουάρ να ανοίξει. Άστο! Δεν είναι εύκολο αυτό το φερμουάρ. Ήταν πολύ εύκολο τελικά αυτό το φερμουάρ. Οι μεγάλοι αθλητές ξεκουράζονται πριν τον αγώνα. Έχω αγώνα αύριο. Όχι, όλοι οι μεγάλοι αθλητές κάνουν μασάζ πριν τον αγώνα. Να σου κάνω λίγο. Όχι μόνο τώρα, δεν είναι για μασάζ. Λίγο, έτσι για τον γούρι. Άμα κάνει μασάζ, θα αρχίσουμε μετά και τα δικά μας τα σέρνα μας στο γήπεδο. Όχι, θα δυναμώσει, θα ανέμουν οι ορμόνες, θα γίνει λιοντάρι εδώ γύρω. Πιο πολύ λιοντάρι από ότι είμαι δεν γίνεται. Άκουσε, Ελένη, μα πω τώρα για με την αλήθεια. Είναι γνωστό ότι έχω άρεστη φυσική κατάσταση. Γιατί τέλος πάντων είναι πολύ γυμνασμένο, θε να δει γράμμο στου Κυριακού, να σου δείξω. Σε πιστεύω, σε πιστεύω. Ναι, έτσι, καλά, μα τέλος πάντων, αφού επιμένει, άντε, σβήστε το. Άντε, πάλι χέρι. Χοντρούλη μου, εσύ! Χοντρούλη μου, μα τι είναι αυτό τώρα! Τι είναι αυτά, μόλι έχει το πώ, σε παρακαλώ τώρα. Τώρα το χοντρέλει το πράγμα. Α τα γουτσου, τι φραντζολάκι, α τα γουτσου γουτσου. Άρχισε το πώ, άρχισε το πώ. This is Gina. Yes, my friend. This is Gina. Gina, congratulations. Thank you for everything. Thank you for everything. You guys, Spyros. Thank you. You are so sweet. Thank you so much. Thank
you. Thank you so much. That's just... Δεν μου λες, παιδί μου, γιατί πανηγυρίζει έτσι ο Ντομή? Γιατί το παιδί είναι του Ντομή. Του Αμπτούλ. Κάνεις έτσι. Πάνω στις εξετάσεις. Ελένη μου. Και να μείνω εδώ σαν πως θα διαβάσουν. Το έχουμε ξαναδεί το έργο. Καλά τώρα, ό,τι ήταν να πάθουμε, το πάθαμε. Να σε ρωτήσω κάτι. Από τότε που γύρισε η Εύα, έχουν ξαναμιλήσει για γάμο? Όχι. Μπορεί να τους πέρασε. Άσε, θα λάβω τα μέτρα μου. Δηλαδή? Τι δηλαδή? Τι μέτρα θα λάβεις? Υπάρχουν πολλά μέτρα, θα λάβω μερικά από αυτά. Εσύ, Διονύση? Κι εγώ. Κουβέντα. Πολύ κουβέντα. Κυρίως κουβέντα και πάνω απ' όλα ήρεμη. Τι είναι πάλι αυτό με το λάδι και το ξύδι? Είπες κάτι? Σκέφτομαι σοβαρά αυτά που μου είπες. Πατέρα. Καληνύχτα, πατέρα. Πατέρα. Κάποιος είπε πως ο έρωτας... Τι είναι, πατέρα? Τι είναι, πατέρα? Τι κάνετε, τι τρυπάνια! Ρε, τι κάνετε, ανοίγετε τρύπες, ρε τρυπάνια! Ρε, είσαστε ανώμαλοι παριστιτζίδες, ανοίγετε τρύπα να βλέπετε τις αδερφές σας! Τι είσαστε, γαμώτο, γαμώτο, γαμώτο κέρατό μου! Λύση! Ελένη μου, τι γίνεται? Αγάπη, θα αργήσουμε τώρα. Τι έγινε, είναι κάτι? Όχι, τίποτα. Λέω στα παιδιά να συμμαζέψουν το δωμάτιό τους. Τι είναι αυτό το τρυπάνι? Το τρυπάνι ανοίγουν τρύπες να βάλουν κρεβαστάρια. Ο μικρός τον ήπια όλο το χυμό του. Τέλειο! Πιο τέλειο δεν γίνεται. Κάθε μέρα θα πίνει χειμώνα καρδάμποση. Λοιπόν, κατεβαίνω, μην αργήσεις. Όχι, όχι, έρχομαι. Έρχομαι, ρόμ, πήγαινε. Λοιπόν, εσύ στο μπουντρούμι, εσύ αύριο το πάρτι, ξέχνα το. Ανώμαλοι! Τι κάνεις? Μου ξέφυγε, ρε μπαμπά. Μου ξέφυγε, μην καμιά ανάστροφη, σου πω εγώ. Έλα τώρα να φάμε και μετά έχω πάρει ταινία να δούμε αγκαλιά. Τι ταινία? Μπέρκμαν. Τι είναι αυτό? Σουηδός σκηνοθέτης. Πολυσία. Θανασάκη, τσίπραδε. Όχι, βρε, μη φοβάσαι, δεν πρόκειται να σε χτυπήσω. Θα φάμε πρωινούλι όλοι μαζί, θέλω. Τι κάνει το βλαστάρι μου, τι κάνει? Νιστάζω, γιατί ο Θανάσης προσπαθούσε όσο αργά να γράψει μια έκθεση και δεν τα κατάφερνε. Προδότη. Έλα με, προδότη. Δεν θέλω φωνές, δεν θέλω τσακωμούς. Θα μιλήσουμε ήρεμα και απλά στο πρωινό μας να λύσουμε όλα μας τα θέματα, εντάξει? Τι? Καινούργια μέθοδος ανάξης. Δεν κάναμε τίποτα, εντάξει? Τι ανάξη, βρε, τι ανάξη, βρε. Θέλω να πάτε πρώτα όμως στο μπάνιο, έτσι, σας θέλω καθαρούς, φρεσκοπλημένους και μοσχομυροδάτους. Τι βρώμα είναι αυτή εδώ μέσα, ρε. Κανείς δεν παντρεύεται. Εγώ θέλω να κουβαλήσω το ράτσο. Θέλω να βοηθήσω. Ποιος παντρεύεται? Εσύ, αλφα, κρατάγαμε για έκπληξη. Περιμένω να μου πεις. Εγώ έχω επιθυμήσει κάτι ελαφρύ, έτσι, κόκορα κρασάτο με μπόλικο κρεμμύδι. Περιμένω να μου πεις ποια ήταν. Ποια, Ελένη μου? Αυτή που πήγε στο Λυκαβιτό. Καμία. Σε τι θες να σου ελκυστώ, ε? Στην ομορφιά μου? Γελία υποκείμενα. Γελί, καραγκιόζ, δεν βλέπω τι κάνετε. Κολοβαράτε όλη την ώρα, τι να διαβάζετε. Σας έχουν κάνει ρεζίλι δύο κορίτσια. Θα τα διαβάσετε όλα, ε, όλα. Μέχρι και τα εξώφυλλα θα μάθετε. Καραγκιόζδες. Διαβάζετε.